Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς βρίσκουμε τη συνισταμένη δύναμη ή τη συνολική δύναμη που ασκείται σε ένα σώμα όταν του ασκούνται δυνάμεις. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θα δούμε δύο δυνάμεις που είναι κάθετες μεταξύ τους, ανήκουν σε κάθετες διευθύνσεις. Έχουμε δηλαδή εδώ το σώμα μας, έχουμε ένα σώμα και έχουμε μια δύναμη που ασκείται, προσπαθεί να το σπρώξει προς τα δεξιά. Έτσι. Έχουμε μια δύναμη που ανήκει πάνω σε αυτήν εδώ τη διεύθυνση. Έχει αυτήν εδώ τη διεύθυνση, θα την πούμε δύναμη F1. Και έχουμε άλλη μια δύναμη η οποία θα ανήκει σε κάθετη διεύθυνση, δηλαδή σε αυτήν εδώ, στην κάθετη διεύθυνση, και ας πούμε ότι είναι προς τα πάνω, θα μπορούσε να είναι ή πάνω ή κάτω. Ας πούμε ότι έχουμε μια δύναμη που είναι προς τα πάνω, το μήκος της είναι αυτό, δηλαδή το μέτρο της δύναμης είναι αυτό εδώ, και θα την πούμε F2. Πώς βρίσκουμε λοιπόν τη συνισταμένη δύναμη? Καταρχάς, σχεδιαστικά, για να σχεδιάσουμε το ποια θα είναι η καινούρια, η συνισταμένη δύναμη, αν προσθέσουμε δηλαδή αυτά εδώ τα δύο διανύσματα όπως λέμε, ποια θα είναι? Για να βρούμε σχεδιαστικά ποια είναι η συνισταμένη δύναμη, χρησιμοποιούμε τον κανόνα του παραλληλογράμμου, όπου παίρνουμε το τέλος του ενός από τα δύο διανύσματα και αυτού του διανύσματος εδώ του F1 και σχεδιάζουμε ένα ευθύγραμμο τμήμα το οποίο θα έχει το μήκος του F2. Φανταστείτε το F2 μετατοπισμένο εδώ πέρα. Σταματάει μέχρι εδώ. Άρα τραβάμε την ευθεία μέχρι το τέλος του F2. Και αντίστοιχα από το τέλος του F2, παράλληλα με το F1, ζωγραφίζουμε ένα ευθύγραμμο τμήμα που έχει το ίδιο μήκος με το F1. Και εδώ που συναντιούνται αυτά τα δύο σημεία θα είναι το τέλος της συνισταμένης δύναμης. Και η αρχή θα είναι η αρχή και των δύο προηγούμενων διανυσμάτων. Οπότε η συνισταμένη δύναμη δεν είναι καθόλου ευθεία αυτό. Η συνισταμένη δύναμη είναι αυτή εδώ. Άμα σχεδιάσουμε τη συνισταμένη δύναμη θα είναι αυτή εδώ. Και θέλουμε δύο πράγματα για να πούμε ότι υπολογίσαμε τη συνισταμένη δύναμη αυτών εδώ των δύο κάθετων δυνάμεων. Θέλουμε το μέτρο της και θέλουμε και μια άλλη πληροφορία που θα μας δώσει τη φορά ή τη διεύθυνση. Θα το δούμε σε λίγο. Το μέτρο της πώς θα το υπολογίσουμε? Το μέτρο ουσιαστικά είναι το μήκος αυτού εδώ του διανύσματος. Και αν καταλάβουμε, άμα το δούμε λίγο προσεκτικά, εδώ πέρα θα δούμε ότι έχουμε ένα ορθογώνιο τρίγωνο. Έχουμε άλλο ένα ορθογώνιο τρίγωνο, αφού αυτή εδώ είναι 90 μοίρες, αυτή η γωνία είναι 90 μοίρες, αυτή εδώ είναι η υποτείνουσα και αυτές εδώ είναι αυτές που λέμε οι προσκύμενες του ορθογωνίου τριγώνου. Οπότε το μήκος αυτού εδώ του διανύσματος, ή μάλλον σύμφωνα με το Πυθαγόριο θεώρημα, το τετράγωνο της υποτείνουσας θα είναι ίσο με το άθροισμα των τετραγώνων των δύο άλλων πλευρών. Άρα το μέτρο της συνισταμένης δύναμης στο τετράγωνο θα είναι ίσο με F1, με το μέτρο, το μήκος δηλαδή στο τετράγωνο αυτού εδώ του διανύσματος που είναι το μέτρο στο τετράγωνο συν το μέτρο της F2 στο τετράγωνο. F2 στο τετράγωνο, ή καλύτερα το μέτρο της συνισταμένης δύναμης, θέλουμε να το βρούμε, θα είναι η ρίζα αυτού εδώ του πράγματος. Ρίζα λοιπόν του F1 στο τετράγωνο συν F2 στο τετράγωνο. Και εδώ με αυτή τη φόρμουλα θα βρίσκουμε κάθε φορά το μέτρο συνισταμένης δύναμης. Θα δούμε και κάποια παραδείγματα σε επόμενα βίντεο. Αυτό που μας λείπει είναι η φορά. Και για να προσδιορίσουμε τη φορά ή τη διεύθυνση στην οποία θα κινείται, θα βρίσκεται πάνω το διάνυσμα, μας αρκεί απλά η γωνία με ένα από τα δύο διανύσματα. Γιατί υποτίθεται ότι αυτά τα διανύσματα βρίσκονται σε γνωστές διευθύνσεις. Διαλέξουμε το F1. Και μπορούμε να πούμε ότι η εφαπτωμένη της γωνίας θ ποια είναι? Είναι ίση με την απέναντι πλευρά της γωνίας θ, που είναι αυτό εδώ, είναι το F2 δηλαδή, το μέτρο του F2 προς το μέτρο, αυτή είναι εδώ, προς την προσκύμενη λέμε, η απέναντι προς την προσκύμενη, προς το μέτρο της F1. Οπότε από εδώ μπορούμε να υπολογίσουμε τη φορά της συνισταμένης δύναμης και από εδώ το μέτρο. Και άρα θα έχουμε υπολογίσει συνολικά τη συνισταμένη δύναμη. Θα δούμε και μερικά παραδείγματα τώρα σε επόμενα βίντεο, έτσι να τα κάνουμε λίγο πιο ξεκάθαρα.